Για κοίτα, νομίζω σε γουστάρει ο Μότο. Έρχεται. Μ' αρέσουν όλες οι παχουλούλες, μ' αρέσουν όλες οι αχλατούλες, οι στρογγυλές, οι γεματούλες και με γουστάρουν για τη φωνή μου. Όπα κουκλά, είσαι τεράστια. Ποιος είναι ο φίλος σου ή είναι ο πισινός σου? La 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 moto moto. La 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 moto moto. Με θέλει, θέλει τα μάτια μου. Με θέλει, θέλει τη μέση μου. Τη στρουμπουλάδα μου, την αφρατοσύνη μου, την τραγανουλιά μου, τη σωματάρα μου και τη μαγιά μου. Με θέλει ατέλειωτα, με θέλει για πάντα. Με θέλει, γιατί με θέλει. Μότο.